κάτι που τρέχει πάρα πολύ γρήγορα. Το αυτοκίνητο. Όχι ρε. Το αεροπλάνο. Όχι. Ο πύραυλος. Όχι. Σκέψη. Είναι η αστυνομία. Πεινάω. Και εγώ πεινάω. Κι εγώ πεινάω. Όχι πολύ βέβαια. Μωράκι μου. Έλα. Τι έχει το ψυγείο? Έχει ό,τι θες το ψυγείο. Έχει παστίτσιο. Θες να πάμε? Δεν πάω, βαριέμαι. Έλα μωράκι μου. Όχι. Πήγαινε εσύ. Έλα ένα κομματάκι θα μου κόψουμε. Εγώ έχω φέρει τα υπόλοιπα. Πήγαινε εσύ, βαριέμαι. Τι άλλο έχει? Έχει τούρτα, έχει ραβανί, γλυκό, τι θες έχει. Δεν πάω, άστα αυτά τώρα. Δεν έχω κέφια. Άσε με. Βαριέμαι, δεν πάω. Έλα, ρε φίλε. Πηγαίνετε εσείς. Θέλω κάτι να συζητήσω. Ποια γράμματα διαβάσει? Όχι, ωραία, στην είπε, γουστάρω. Καμιά τυρόπιτα λέω να ψήσουμε. Τυρόπιτα? Έχουμε τυρόπιτες. Ναι, δεν ξέρω. Γιατί ρε τυρόπιτες. Είχε ωραία το παστίτσιο. Όχι, δεν πάω. Και λίγο ησυχία, γιατί τον ξέρετε τον από κάτω, έτσι. Θα ψήσουμε τυρόπιτα. Ποιος? Την ευκαιρία ένα παστίτσιο. Σε μένα μιλάς. Φτιάξε και ένα μουσακά να φάει, κυρά. Τίποτα ρε. Εγώ τώρα καπνίζω ένα τσιγάρο μου. Δεν πάω πουθενά. Εξάλλου την έχουμε αράξει εδώ κανονικά. Έλα ρε. Σε παρακαλώ. Αφού πεινάς κι εσύ. Δεν πεινάω τόσο πολύ ώστε να σηκωθώ. Κατάλαβες. Δηλαδή, δεν σηκώνομαι από την πείνα. Αυτό είναι όλο. Εσύ γιατί δεν σηκώνεσαι? Δεν μπορώ. Ποτέ. Δεν θέλω. Γιατί? Βαριέμαι. Θα πιω λίγη κοκακολίτσα και θα σε φτιάξω μετά. Θα πας για κατούριμα? Όχι. Έλα ρε Αντρέα. Πώς τελειώσει το τσιγάρο σου? Μόλις τελειώσω το τσιγάρο μου και πιω λίγη κοκακολίτσα. Εγώ λέω να την αφήσει να πάει μόνη της. Τι? Σου λέω, θα πάω αφού τελειώσω το τσιγάρο μου. Και τελείωσε η συζήτηση. Τι πετάγεις από εκεί? Τι είναι αυτά που λες ρε. Σε κόλλα το μυαλό σου. Ακόμα λίγο είναι. Τι λες ρε, εγώ το καπνίζω μέχρι το τέλος. Τι λες που το καπνίζεις μέχρι το τέλος? Σχεδόν πάντα μέχρι το τέλος το καπνίζω. Ποτέ δεν το καπνίζεις μέχρι το τέλος. Σχεδόν πάντα μέχρι το τέλος το καπνίζω. Πες τι κάνει για να κερδίσει λίγο χρόνο. Εσύ γιατί δεν πας? Εσύ σκάσε. Πεθερά εδώ πέρα. Ρε παιδιά, ησυχία ρε. Ησυχία δεν είπαμε. Έχουμε και τουρτίτσα. Σκέφτεσαι. Ετοιμάζομαι ψυχολογικά. Να φέρω το φαΐ. Η υπομονή μου έχει φτάσει στα όρια της. Καλά, έτσι κι αλλιώς όλα κρύα θα στα φέρω. Έλα όχι ρε. Λίγο στο στιέρα. Και ένα κομμάτι τούρτα. Δεν μου λες, μήπως θες και καμιά σαλάτα? Όχι, νερό. Κάνα καφέ?
Όχι, άντε. Τι σκέφτεσαι τώρα? Τα παιδικά μου χρόνια. Σε κάψω ρε, σε κάψω. Άντε, τέλειωνε. Δεν μια απόφαση μέχρι να το αποφασίσεις. Έλα, είναι 3-4 πράγματα. 4. Πω. Τα έχω ξεχάσει κιόλας ρε. Γιατί με ρε πούστη μου. Σαν καρσόνι να πούμε. Ησυχία ρε είπαμε. Λοιπόν έχουμε μία τυρόπιτα, ένα παστίτσιο, ένα νερό. Δεν μου λες κάνα μπιφτεκάκι θες? Φιλιππινέζα με έχετε κάνει ρε πούστη μου εδώ μέσα. Δεν μας έτρεξε. Θα φέρνω ένα-ένα. Φέρω το νερό πρώτα. Χαίρεσαι μας μαλάκα, σιγά τη φασαρία, καριόλι. Είναι η αστυνομία. Παρακαλώ, μπορείτε να κάνετε ησυχία. Κάνουν παράπονα οι γειτονές σας. Έλα. Κάτσε να πάω πιο κοντά, πιο κοντά. Κάπου εδώ πρέπει να πει. Έλα. Σταμάτα να καφιέσαι πως όλα τα είδες. Είναι μεγάλη διαδρομή. Το μέτωπο σου δειλιάζει να χαράξει ρητίδες. Σε μια μικρούλα έχεις φωλιάσει η ρογμή. Αυτού του κόσμου πονηρεύεται ακόμα να γίνει ένα αιώνιο απέραντο μνήμα. Στα σου κεφτίσες του χρόνου το γιώμα του σκεφτείς, εδώ είναι όλα χύμα. Δεν σου καλά στο κατάρτι και ας τις ειρήνες να σε φωνάζουν, να σου τάζουν πολλά. Άσε τα χρόνια, άσε τους μήνες να σε γεράσουν όπως ξέρουν καλά. Άσε τις μέρες αυτές να σε γεμίσουν φωτιά. Έχουνε μνήμη καλή και μας χρεώνουν. Μας στέλνουν πίσω τις μετάνια στα χαρτιά. Μας αγαπούν και μας τελειώνουν. Μέρες παράξενες, θαυμάσιες μέρες. Θα μείνω εδώ, δεν έχω που να κρυφτώ. Μέρες παράξενες, θαυμάσιες μέρες. Δεν προλαβαίνω ούτε καν να σκεφτώ.